κλίμα αναταραχής μεταξύ Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας, του κ. Παπανδρέου και του κ. Σαμαρά. Τελικά ανακοινώθηκε ότι θα γίνει ανασχηματισμός. Περιμένουμε σήμερα τον ανασχηματισμό και βεβαίως όλα αυτά, όπως είναι φυσικό, επηρεάζουν και τις αγορές. Γι' αυτό το λόγο έχουμε μαζί μας εδώ στο κεντρικό στούντιο του SBC τον κύριο Νίκο Σκρέκα, ο οποίος είναι δημοσιογράφος στο Dow Jones Newswires και δικηγόρος. Κύριε Σκρέκα, καλό μεσημέρι. Γεια σας. Λοιπόν, τα ακούσατε κι εσείς από εδώ. Έχουμε πάρα πολλές εξέλιξεις. Θα θέλαμε να μας κάνετε ένα πρώτο σχόλιο και στη συνέχεια να δούμε πώς τα βλέπουν όλα αυτά οι ξένοι και αν ένα σενάριο εκλογών θα ήταν κάτι το οποίο θα ήθελε το εξωτερικό. Φαντάζομαι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και ίσως και το ΔΝΤ θα βλέπανε θετικά μια εξέλιξη όπως οι εθνικές εκλογές, αν θα μπορούσε να προκύψει μια κυβέρνηση συνεργασίας. Τώρα γενικότερα οι ξένοι fund managers και όλοι οι άλλοι που ασχολούνται με τις αγορές βλέπουν την Ελλάδα λίγο πιο μονολυθικά από ότι εμείς εδώ. Εμείς ξέρουμε ότι υπάρχει μεγάλη διαφορά μεταξύ το πολιτικό σύστημα που δεν είναι πάντα επαρκές και η υπόλοιπη οικονομία, οι εργαζόμενοι, οι καταναλωτές, οι τράπεζες, οι επιχειρήσεις κτλ. Αυτοί τα βάζουν όλα σε ένα τσουβάλι. Και αν την προηγούμενη εβδομάδα η σκέψη τους ήταν ότι δεν είσαστε αξιόπιστοι, αυτή την εβδομάδα και μετά από τα χθεσινά και τώρα τα σημερινά, η σκέψη τους είναι ότι δεν είσαστε ούτε ικανοί να διαχειρίσετε τα ίδια σας τα προβλήματα. Έτσι. Οπότε τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Τώρα, σε ό,τι αφορά τις αγορές, δεν χρειάζεται να πει κανείς και πάρα πολλά. Όταν τα spreads στο δεκαετές ομόλογο και στο πενταετές CDS είναι πολύ υψηλότερα από τις μονάδες του χρηματιστηρίου, είναι αυτονόητο ότι τα πράγματα δεν πάνε καθόλου καλά. Στην πραγματική οικονομία, μάλλον ακόμα χειρότερα. Γιατί όλη αυτή η αναταραχή πολιτική έχει επιπτώσεις. Δηλαδή, ένας επιχειρηματίας που πιθανώς να προσλάβει κάποιον ή να κάνει μια επένδυση, ένας καταναλωτής που ίσως να κάνει μια μεγάλη αγορά, βλέποντας όλα αυτά που εξελίσσονται, θα πατήσει ένα φρένο. Έτσι είναι λογικό αυτό που λέτε και θα ήθελα να μείνουμε στο θέμα αυτό. Είμαστε μαζί με τον κύριο Σκρέκα. Κύριε Σκρέκα, τα σχόλιά σας. Λέγαμε προηγουμένως μεταξύ μας ότι υπάρχουν κάποιες μέρες που δεν μπορείς να πεις πολλά. Σήμερα πραγματικά οι εξελίξεις είναι ραγδαίες. Ένα πρώτο σχόλιο για την αγορά. Το κλίμα έχει οξύνει πάρα πολύ στο τοπίο το πολιτικό και πολύ φοβάμαι ότι ο πρόεδρος, ο κύριος Παπούλιας, χωρίς να θέλω να τον στοχοποιήσω, τρέχει πίσω από τις εξελίξεις. Αυτή τη στιγμή έχουμε πολλαπλές κρίσεις. Έχουμε την κρίση του ευρώ, γιατί το οικοδόμημα δεν ήταν σωστό εξ αρχής. Έχουμε την κρίση της Ευρωζώνης, γιατί η Κεντρική Τράπεζα τσακώνεται με τη Γερμανία και η Γερμανία με την Κεντρική Τράπεζα. Έχουμε την κρίση του εθνικού μας χρέους, που με τέτοια δυναμική δεν παλεύεται πολύ εύκολα, η αλήθεια να λέγεται. Έχουμε την κρίση της ανεργίας και τους αγανακτισμένους, που αν ήταν 200.000 προχθές, αύριο μπορεί να είναι 400.000. Και βέβαια τώρα έχει επιτέλους φτάσει η κρίση και στο υψηλότερο επίπεδο της τοπικής πολιτικής μας, του πολιτικού συστήματος. Δηλαδή, αυτό που έχει καταφέρει ο Πρωθυπουργός είναι να δημιουργήσει ένα καθολικό αίτημα για εκλογές από όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης και βέβαια μια τέτοια διχόνοια μέσα στο ίδιο το κόμμα του και στη κοινοβουλευτική του ομάδα, που πιστεύω ότι δεν θα μας βγάλει πουθενά αλλού εκτός από εκλογές. Βάσει αυτών που λέτε, βλέπουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλά ανοιχτά μέτωπα, τόσο εσωτερικά εδώ στην Ελλάδα, όσο και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Καταρχήν, θα ήθελα να μας πείτε, από εδώ και πέρα, βλέπουμε ότι η κατάσταση έχει ξεπεράσει κάθε επίπεδο. Μία περίπτωση εκλογών θα ήταν καλή απόφαση στην τρέχουσα περίοδο? Δεν θα ήταν η καλύτερη δυνατή λύση για τη χώρα. Δηλαδή, αν θα μπορούσαμε να είχαμε αποφύγει ή να αποφύγουμε τις εκλογές αυτή τη στιγμή, θα ήταν ίσως καλύτερα αν μπορούσαμε να έχουμε ένα de minimis συμφωνία στο πολιτικό σκηνικό για κάποια πράγματα που πρέπει να γίνουν, αλλά να ακούνε παράλληλα και το λαό που είναι στους δρόμους και τους άνεργους και τους υπόλοιπους που δεν είναι καθόλου ευχαριστημένοι, συν τη μεσαία τάξη, που είναι πολύ επικίνδυνο πράγμα όταν η μεσαία τάξη
δεν σου στηρίζει. Αλλά έτσι πως είναι τα πράγματα και έτσι που έχουν καθοδηγηθεί, πιστεύω ότι δεν θα αποφύγουμε τις εκλογές. Δεν γίνεται δηλαδή. Μάλιστα. Οπότε το να ρωτάμε αν είναι καλό ή όχι δεν έχει νόημα. Από τη στιγμή που δεν μπορείς να το αποφύγεις και όλα οδηγούν προς εκεί, αναγκαστικά θα το υποστούμε και αυτό. Το θέμα είναι τι θα προκύψει από τις κάλπες. Αν έχουμε μία αποχή 30% και λευκά 20%, μετά τι κυβέρνηση μπορεί να προκύψει όταν ούτε το 50% δεν έχει ψηφίσει και τα δύο μεγάλα κόμματα δεν θα έχουν πάρει ούτε το 30%. Έτσι είναι. Τι ακριβώς γίνεται και εκεί. Λοιπόν, κύριε Σκρέκα, επανέρχομαι σε εσάς. Έχουμε μιλήσει με αρκετούς καθηγητές και αναλυτές οι οποίοι λένε ότι είναι πολύ πιθανό τώρα που ουσιαστικά οι πολιτικοί έχουν βρεθεί στη γωνία, από εδώ και πέρα να δούμε μία νότα αισιοδοξίας. Υπάρχει μία νότα αισιοδοξίας και μία ακτίδα φωτός, θα μπορούσαμε να πούμε. Εσείς συμφωνείτε σε αυτή την άποψη? Εγώ πιστεύω ότι έχουμε μπει σε κάποιες περιπέτειες από εχθές και είτε γίνει ανασχηματισμός σήμερα ή όχι, η αλήθεια είναι ότι είμαστε σε μία προεκλογική περίοδο και δεν ξέρουμε πόσο μπορεί να διαρκέσει. Μπορεί να είναι για το καλοκαίρι και να πάμε σε εκλογές το Σεπτέμβριο. Μπορεί αύριο ο κ. Παπανδρέου να μας κάνει ανακοίνωση ότι πάμε σε εκλογές τον άλλο μήνα. Όλα είναι ανοιχτά και όλα είναι πιθανά. Το αν θα μπορούσε να βγει σε καλό, ναι, υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο. Σε περίπτωση που μπορούμε να βρούμε κάποιους ηγέτες που θα στηρίξουν τα αιτήματα του κόσμου, του ανέργου, του επιχειρηματία και τον γνήσιο Έλληνα που θέλει το καλό της χώρας πάνω απ' όλα. Πάντως το θέμα είναι ότι με όλη αυτή την κατάσταση υπάρχουν πλέον και κάποιοι βουλευτές οι οποίοι δεν δέχονται να αναλάβουν συγκεκριμένα υπουργεία. Βλέπουμε ότι έχουμε φτάσει σε τέτοια σημεία πλέον. Εγώ το καταλαβαίνω απόλυτα, γιατί όταν μιλάμε για ένα πρόγραμμα 50 δισεκατομμύρια αποκρατικοποιήσεων σε asset prices που έχουμε σήμερα, δεν είναι εύκολο να βάλεις την υπογραφή σου σε κάτι τέτοιο. Και βέβαια το θέμα των αποκρατικοποιήσεων είναι πολύ σύνθετο. Δεν είναι ότι πουλάς και με ένα μαγικό ραβδί έχεις λύσει όλα τα προβλήματα της χώρας. Γιατί καταρχάς και 50 δις να εισπράξεις, δεν έχεις λύσει το πρόβλημα του χρέους. Πρώτον, θα μπορούσαν να βοηθήσουν οι αποκρατικοποιήσεις αν θα μπορούσαν να φέρουν τεχνογνωσία και καινούρια κεφάλαια και σοβαρούς επενδυτές. Αλλά αν πουλήσεις κάποια περιουσία του κράτους για 20% της πραγματικής αξίας, αν τη δώσεις σε επενδυτές που είναι χρηματοοικονομικοί, που δεν έχουν κάποια εξειδίκευση εκεί, αν αυτοί οι άνθρωποι τη φορτώσουν με χρέη και πληρώνουν τον εαυτό τους μερίσματα, και το έχουμε δει αυτό στο εξωτερικό, αν διαλύσουν τις υπηρεσίες και αν σε 5 χρόνια όταν έχουν ανεβεί οι αξίες κάνουν ένα flip και το πουλάνε, μετά έχεις κάνει ζημιά στη χώρα. Και βέβαια, αν έχεις βάλει την υπογραφή σου σε κάτι τέτοιο, θα έχεις μεγάλο πρόβλημα. Έτσι. Μάλιστα, λοιπόν, κύριε Σκρέκα, θα μείνετε και στο επόμενο μέρος της εκπομπής Πολύ μας. ευχαριστώ. Να πούμε δύο κουβέντες παραπάνω και βεβαίως πριν περάσουμε σε διαφημίσεις, να πούμε ότι ο κύριος Καρατζαφέρης, όπως μας πληροφορούν, μεταβαίνει στο γραφείο του κυρίου Παπούλια. Συνεχίζονται οι συζητήσεις σε πολιτικό επίπεδο, να δούμε ποια θα είναι τα αποτελέσματα και από εκεί. Πάμε σε διαφημίσεις, επιστρέφουμε σε πολύ λίγο για το τελευταίο μέρος της εκπομπής μας.